Ξανά, εφόσον δεν τον ενοχλεί κανείς, προχωράει και την κατάλληλη στιγμή σουτάρει, μπάλα out. Οι φίλοι του. Το φάουλ για τον Αστέρα, ο εκτελείται, η μπάλα περνάει από όλους, κοντρόλ μες στην περιοχή, λανθασμένα, γκολ για την ομάδα της Τρίπολης από τον. Ξανά η εκτέλεση, offside δεν υπάρχει. Το λάθος από το Ρόκα είναι που στρώνει την μπάλα στον Ορόθκο, 0-1. Ο Σπάθας, ο Μόνχε πατάει, το σουτ χαμηλά, κοντράρει πάνω στον τοίχος από τον Λεζάη. Νέο σουτ, η μπάλα κοντράρει και ο Ντεγκρά σε κόρνερ, δύσκολα. Πολύ μεγάλη επέμβαση από τον Ντεγκρά και πολύ σημαντική. Κόρνερ για τους γηπεδούχους, ενώ ξαναβλέπετε τη φάση με τον Ντεγκρά, πολύ δύσκολη επέμβαση. Εδώ θα δούμε ξανά τη φάση. Είναι σαφές ότι έχει βγάλει τα χέρια του από την περιοχή και έχει πιάσει την μπάλα. Ξανά πολύ ωραίο ο καπετάνος για τον Μόνχε. Τέλεια assist. 1-1 ο Μαρτίν. Όμορφη παλιά από τον Μόνχε. Πολύ εύκολη η δουλειά του Μαρτίν. Δικαιολογημένα αφιερώνει τον γκολ στον συμπαίκτη του. Πολύ εύκολα. Ολυμπιακός Βόλης.